Γεια σας παιδιά, τρομακτικές εξορμήσεις εδώ, είμαι ο Κλάιντι και σήμερα θα ανέβει νέο βίντεο στις 8. Όπως βλέπετε παρέα με τον φίλο μου, το Σαμουέλ. Το πιο καλύτερο, με το καινούριο μου το καινούριο έχει κανάλι, νέο βίντεο το σήμερα. Superbike. Όλη η ομαδάρα όπως είμαστε, να το δείτε στο YouTube και όπως βλέπετε αυτό είναι το μέρος. Θα σας δείξω λίγο το μέρος πως είναι, για να πάμε να δούμε το απόγευμα πως θα είναι. Η Αλβανία που Πυροβολισμός. η Αλβανία δεν είναι έτσι. Όλα ρε. Θέλω εγώ μπροστά. Ησυχία. Να τώρα ανοίξει το φακό. Παιδιά, έτσι είναι το μέρος. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Ωραία, παιδιά, βγες, πάμε. Μη φωνάζετε ρε, μη φωνάζεις. Κρυφά, μη φωνάζεις. Παιδιά, να τη κουκλά που μας είπε. Τα άκουσες αυτό είπα.